Αυτή είναι η ντουλάπα μου. Την ανοίγουμε να δούμε τα ρούχα μου. Πόσες πεταλούδες πια? Έχει και μέσα? Ανυπομονώ για το θρίλερ που έχουμε να ζήσουμε σήμερα. Είναι και Παρασκευή, αλλά όχι και 13. Ένα άλλο κομμάτι που μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτό το ασπρόμαυρο που έχει σχέδια. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι που το φοράω όλες τις ώρες. Το ίδιο μοτίβο έχουν και οι κουρτίνες μου. Να την καλέσεις. Αυτή εδώ η τσάντα, το τσαντάκι μάλλον, είναι το αγαπημένο μου. Το φοράω βράδυ για ποτό. Αυτό το τσαντάκι δεν είναι για βράδυ, είναι για πέταμα. Αν το πετάξει βράδυ. Και είναι το αγαπημένο μου γιατί έχουν τακούνι, αλλά είναι το τακούνι που με βολεύει και δεν με δείχνει τόσο ψηλή. Δεν είναι τακούνι, είναι πλατφόρμα. Έτσι. Αυτά με βολεύουν πάρα πολύ και τα φοράω και στη δουλειά μου. Η σου είναι έσχος. Γλυκιά. Οι λεπτομέρειες που έχουν από πάνω είναι σαν φοινικόφυλλα ξεραμένα. Για πέταμα, μην τα φοράς καθόλου. Πάρε ένα υπογλώσσα. Σχρό βραχιόλι είναι αυτό. Πολύ δεύτερο. Απορώ γιατί το φοράς. Θα μας μείνει. Ανάσταση, Ελένη μου, είδαμε και ένα ωραίο βραχιόλι μέσα στα αξεσουάρ σου. Και κάτι άλλο που κάνεις. Επειδή είναι πάρα πολύ απαλό το βάψιμό μου να τονίζει τα μάγουλά μου. Να σημειωθεί ότι δεν χρησιμοποίησες πούδρα ροζ, αλλά ρούζ. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι είναι κάτι διαφορετικό. Έπιασες μια κοτσιδούλα. Και καλά, Χριστιανή μου, πόσο τα τραβάς? Ή που θα μείνεις από μαλλί, ή που θα σου φύγει το κεφάλι. Καλά, και η κοτσίδα, σαν άχυρα. Το έχω συνδυάσει με τις λεοπάρτες γόβες μου, το λεοπάρτο τσαντάκι μου. Πολύ λεοπάρ. Και πιστεύω ότι όλο το σύνολό μου είναι υπέροχο. Είναι κακόγουστο. Δεν μου αρέσει καθόλου. Το φορεματάκι δεν πιστεύω ότι θα τέριασε πιο πολύ για την κουρτίνα του μπάνιου μου. Η λεοπάρη γόβα. Άστα. Κάψιμο, πέταμα. Αμάν. Το εξαφανίζουμε να μην υπάρχει πουθενά, καθώς και το τσαντάκι. Έσχος. Γυμνή θα μείνει, το θες? Το εμπριμέτ, το ασπρόμαυρο, το φουστάνι που ήταν σε αλφα γραμμή. Εσχρό. Δεν μου άρεσε καθόλου, μου θύμιζε πάρα πολύ την κουρτίνα του μπάνιου μου, ήταν πάρα πολύ κακό. Ούτε για την παραλία, ούτε για πουθενά. Κάποιο που σας άρεσε, υπήρχε? Να πρωτοδιαλέξουν. Η αλήθεια είναι πως όχι, σε μένα τουλάχιστον. Και εμένα η αλήθεια είναι ότι από την ντουλάπα της δεν μου άρεσε κάτι ιδιαίτερα. Δεν ξέρω, οι επιλογές της ήταν πολύ kids. Το συγκεκριμένο πέδιλο δεν μου αρέσει καθόλου, μου θυμίζει τη Ζήνα την πολεμίστρια. Όχι, Έκλεψες τα πέδιλα της Ζήνας. Πάλι καλά που δεν σου αρέσει η Ελένη μου. Θεωρώ ότι είναι παρόμοιο με το δικό μου και δεν θα ήταν ωραίο να φορέσουμε κάτι ίδιο. Ταιριάζεται. Ένα πολύ θηλυκό πέδιλο, παρόλα αυτά πιστεύω ότι δεν σε κολακεύει πίσω στις φτέρνες, ούτε και στα δαχτυλάκια σου. Δεν ξέρω τι θα κάνεις με τα δάχτυλά σου, κόψτα. Αμάν. Είναι σαν δίχτυα, Για μόλα. δεν μου αρέσουν καθόλου, όντως είναι χάλια. Κακό φόρεμα είναι αυτό, παρόλο που είναι αέρινο και έχει ωραίο χρώμα. Το μανικάκι του, πολύ μπανάλ. Ελένη μου, Ματίνα είσαι μου. και παιχνιδιάρα. Γιατί όμως τόσο κακό φορεματάκι, καρδιά μου? Όχι, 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 μην το πάρεις. Καθόλου. Καθόλου. Είναι έσχος. Το τοπάκι μου θυμίζει σε μεδάκι της γιαγιάς. Της γνωστής. Η φούστα είναι λες και σε καμιά χρυσόμυγα, άκυρο. Πολύ κακή επιλογή. Δεν μου αρέσει που έχει τόσο πολύ δονδέλα, ούτε το μάκρος του πίσω. Δεν μου αρέσει η λεπτομέρεια που έχει μπροστά, δεν θα το επέλεγα και να μην το επιλέξεις ούτε κι εσύ. Δεν μου αρέσει καθόλου, μου θυμίζει ρολό κοτόπουλο. Μια. Η Ελένη δεν ήταν πολύ άνετη στην πασαρέλα, προφανώς τα πέδιλα που επέλεξε δεν την βόλευαν, γι' αυτό και δεν μπορούσε να περπατήσει καλά. Ελένη μου, το φορεματάκι σου δεν μου άρεσε από την αρχή. Έχει ένα όμορφο χρώμα, θεωρώ ότι δεν ήταν και τόσο της ηλικίας σου, αλλά τώρα που το βλέπω πάνω σου, εντάξει, σου κάθεται όμορφα. Το τσαντάκι δεν το ήθελα από την αρχή, δεν μου άρεσε κανένα. Δεν ήθελα να βάλεις ρολόι και το συγκεκριμένο ήταν από τις επιλογές που δεν ήθελα να διαλέξεις. Από τα σκουλαρίκια ήθελα να πάρεις τα άλλα τα χρυσά, τα στρόγγυλα. Τώρα όσον αφορά το πέδιλο που είναι και το κυρίως θέμα μας, μου αρέσουν αλλά δεν ξέρω κατά πόσο σε βολεύουν. Το πέδιλο βολεύει πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ το φορέσω στο πόδι μου και πιστεύω ότι το συνδέσα πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάντως. Στα πέδιλα που επέλεξε η Ελένη με χάλασε πάρα πολύ το ότι ήταν τόσο λεπτά. Θα προτιμούσα λίγο πιο χοντρό τακούνι. Για το ύψος της ήταν αρκετά πολύ πόντι, θα ήθελα κάτι πιο χαμηλό. Και επίσης δεν μου άρεσε και το χρώμα. Όσον αφορά το μακιγιάζ σου, θα ήθελα κάτι πιο έντονο, να τονίσεις τα χείλη σου, να φτιάξεις όπως και δίποτε τα φρυδάκια σου και να τονίσεις και τα μάτια σου. Δεν μου άρεσαν καθόλου τα φρύδια της Ελένης, εξ αρχής ήθελα να τα φτιάξει, είναι λυπηρό. Τα μαλλιά σου ήθελα να δω μια διαφορά. Μου αρέσει που τα ίσιωσες, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο έτσι σου πηγαίνουνε. Δεύτερη η Ματίνα που έκανε αρνητικά σχόλια για το φόρεμα, τα αξεσουάρ, ενώ εξέφρασε επιφυλάξεις και για τα πέδιλα. Επίσης, της έκανε αυστηρές επισημάνσεις για το μακιγιάζ.
Άσος! Με καρδούλα. Ο βαθμός που έβαλα στην Ελένη είναι 1, διότι δεν συνδύασε κατάλληλα τα χρώματα, ούτε το σύνολό της ήταν ωραίο, δεν με εντυπωσίασε. Γιατί κλαις? Εσύ δεν είσαι που γέλαγες χθες? Κλαίω γιατί πιστεύω ότι αδικήθηκα και δεν μου αρέσει η κακία μερικών ανθρώπων.